Μια κινητοποίηση πολύ δυναμική, όπως είδαμε και στις εικόνες, κυρίες και κύριοι, στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης. Σήμερα θα παραμείνουμε για να συζητήσουμε τον ξεσηκωμό αυτών των δημοτικών υπαλλήλων, των εκπαιδευτικών, των σχολικών φυλάκων, των δημοτικών αστυνομικών και όχι μόνο. Είναι μαζί μας η κυρία Μαργαρίτα Κόκορη, η οποία είναι σχολική φύλακας. Είναι μαζί μας επίσης η κυρία Εύη Καρδαμίλα, η οποία είναι εκπαιδευτικός. Καλησπέρα σας, κυρίες μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Ο Σταύρος ο Παπαδόπουλος. Θα έχουμε σε λίγο, εκτός αν τον έχουμε ήδη, τον κύριο Κώστα Κυριαλάνη, τον πρόεδρο των υπαλλήλων του Δήμου της Αλεξανδρούπολης. Είναι στο τηλέφωνο ο κύριος Κυριαλάνης. Ναι, κύριε Αποστολή. Καλησπέρα, καλησπέρα, κύριε πρόεδρε. Να ξεκινήσουμε με εσάς. Αν και κυρίες προηγούνται, αλλά νομίζω πως στα συνδικαλιστικά και στα ζητήματα τα οποία έχουμε να κουβεντιάσουμε σήμερα, θα μας συγχωρέσουν οι δύο κυρίες. Για να ξεκινήσουμε με εσάς, κύριε Κυριαλάνη, και όλα αυτά τα οποία ετοιμάσετε για σήμερα. Είστε καταρχήν ικανοποιημένος από την συμμετοχή των συναδέλφων σας στη σημερινή διαμαρτυρία? Κοιτάξτε. Ιδιαίτερα ικανοποιημένος, ήταν μια πάρα πολύ δυναμική, μια πάρα πολύ ουσιαστική συμμετοχή και είχε σαν στόχο ακριβώς αυτό που είπατε και εσείς, δηλαδή να κοινοποιήσει το πρόβλημα στην πόλη, να το αναδείξει. Τελικά να προσπαθήσουμε να ξεσηκώσουμε τον κόσμο, να το σηκώσουμε από τον καναπέ. Γιατί ξέρετε το πολυνομοσχέδιο που καταπέτυχε. Μπορεί να έχει πέσει το βάρος όλων σε πολλούς των εργαζομένων, αλλά αφορά πολύ περισσότερα πράγματα. Αφορά όλους τους εργαζόμενους, αφορά επαγγελματίες, το φορολογικό κτλ. Που η διατάξη περιλαμβάνει. Κατά συνέπεια, νομίζω ότι είναι μια πόλη που πλήττεται ιδιαίτερα από την ανεργία, πλήττεται από κλείσιμο καταστημάτων και τώρα οι καινούργιες απολύσεις έρχονται να προσθέσουν νέο αριθμό ανέργων στους ήδη υπάρχοντες και γι' αυτό είχαμε αυτή την ιδέα το να προκαλέσουμε μια κινητοποίηση η οποία θα ξεσήκωνε την πόλη κυριολεκτικά. Θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους συναδέλφους έστωλους εργαζόμενους της τροχέας, οι οποίοι συνέβαλαν τα μέγιστα στο να πραγματοποιηθεί αυτή η μηχανοκίνητη πορεία στην πόλη μας χωρίς να υπάρξουν προβλήματα και κυκλοφοριακά αλλά και τραυματισμοί και οτιδήποτε. Ας πούμε, γιατί βγήκαν στην πόλη βαριά οχήματα και ήταν θετικότατη η συμβολή τους. Μάλιστα. Μαζί μας είναι και ο Σταύρος Παπαδόπουλος, κύριε Κυριαλάνη. Σταύρο. Κύριε Κυριαλάνη, θα πω την άποψή μου, δεν θα κάνω ερώτημα. Μου τη δίνει η επιμονή της Τρόικας στο να γίνουν αυτές οι απολύσεις των 14.000 υπαλλήλων, στο σύνολο 800.000, όταν εμφανώς δεν πρόκειται να εξοικονομήσει το ελληνικό δημόσιο χρήματα. 700-800 ευρώ που είναι ο μισθός των κυριών ή το δημοσίων, το χαμηλότερο των δημοσίων υπαλλήλων, τα ελάχιστα χρήματα που θα εξοικονομηθούν είναι ελάχιστα. Αυτό λοιπόν με στεναχωρεί πάρα πολύ. Και το γεγονός ότι αυτά τα 700 ευρώ που παίρνουν οι εργαζόμενοι στο δημόσιο είναι για να πληρώσουν το δάνειό τους και τα φροντιστήρια των παιδιών τους και δεν είναι ούτε για κότερα, ούτε για ταξίδια στο εξωτερικό, ούτε για πάρτι στη Μύκονο. Αυτό είναι το άσχημο, το οποίο το βλέπουμε όμως να εξελίσσεται στην αντίπερα όχθη, που να μην μπορεί η κυβέρνηση να συλλάβει όλους αυτούς που έχουν τα χρήματα και ακόμη και τώρα προκαλούν και παρόλα αυτά ξεσπάει στους εργαζόμενους στο δημόσιο τομέα. Αυτό με στεναχωρεί και απορώ με αυτό που είπατε ότι η κοινωνία είναι στον καναπέ, όντως η κοινωνία των δημοσίων υπαλλήλων, εφόσον δεν τον αγγίζει. Η απόλυση λέει: α, εμένα δεν με πιάνουν, απολύουν τους σχολικούς υπαλλήλους. Α, δεν με πιάνει αυτή η ειδικότητα, λέει ο εκπαιδευτικός. Είναι οι εκπαιδευτικοί που απολύονται οι άλλοι, του ΕΠΑΛ. Δεν πιάνει εμένα. Και όλο αυτό δυστυχώς είναι ό,τι χειρότερο. Ενισχύει το έργο της κυβέρνησης. Μάλιστα. Κύριε Παπαδόπουλε, τα είπατε όλα. Εγώ να προσθέσω το εξής. Δεν έκανα ερώτημα. Ο Σταύρος από την αρχή το είπε άλλωστε. Την άποψή του. Μια μεγάλη επιτυχία αυτής της κυβέρνησης και των προηγούμενων που κινούνται σε αυτό το μνημονιακό πλαίσιο είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Ότι κατάφεραν να διχάσουν την κοινωνία, κατάφεραν να βάλουν απέναντι τον ένα στον άλλον, δηλαδή κλάδους εργαζομένων απέναντι σε άλλους κλάδους, του δημόσιου απέναντι στον ιδιωτικό τομέα κ.ο.κ. Ενώ τελικά πρέπει να γίνει συνείδηση σε όλους ότι όλοι βράζουμε στο ίδιο καζάνι. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε στην κυρία Καρδαμίλα, η οποία είναι εκπαιδευτικός, όπως είπαμε, και συμμετείχε. Κάποια στιγμή οι δύο πορείες σήμερα ενώθηκαν. Οι εκπαιδευτικοί θα είναι λιγότεροι, κυρία Καρδαμίλα, στην ερχόμενη σχολική χρονιά. Το εκπαιδευτικό προσωπικό της χώρας περιορίζεται. Αυτό σημαίνει ότι περιορίζονται και τα σχολεία. Είναι αυτονόητο αυτό ή όχι? Εννοείται ότι είναι. Αυξάνουν οι μαθητές ανά τμήμα. Δεν είναι ότι αυξάνονται οι μαθητές ένα τμήμα. Δεν έχει αυτό καμία σχέση. Είναι ότι καταργούνται οι ειδικότητες. Όταν ένα παιδί έχει επιλέξει το να ακολουθήσει μία ειδικότητα, ναι, το αναγκάζει αυτή τη στιγμή ή να πάει στην ιδιωτική εκπαίδευση ή να ακολουθήσει κάτι που δεν θα το ευχαριστεί το παιδί. Αναφέρεστε στα ΕΠΑΛ, κύριε Καρδαμίλα. Αναφέρομαι στα ΕΠΑΛ και στην ΕΠΑΣ. Mm-hmm. Αυτή είναι η αρχή. Είμαστε ένα νούμερο. Είμαστε αυτή τη στιγμή 2.000 πρόβατα για σφαγή. Αυτή τη στιγμή. Σε δύο μέρες μπορεί να συζητάμε για μεγαλύτερο αριθμό. Εχθές ήταν 46 ειδικότητες, σήμερα 53. Αύριο πόσο?
Θα ήθελα, το μόνο που θέλω, και γι' αυτό πραγματικά βρίσκομαι εδώ, να ευχαριστήσω τους μαθητές μας. Να ευχαριστήσω τους μαθητές μας που ήταν σήμερα στην πορεία. Πραγματικά, λυπάμαι, δεν λυπάμαι για το δικό μου το μέλλον, λυπάμαι για το μέλλον των παιδιών μας, πραγματικά. Μάλιστα. Κύριε Κόκορη, πώς είναι οι σχολικοί φύλακες στην Αλεξανδρούπολη, 10, αν δεν απατώμε. 10, ναι, είναι 10. Στο Δήμο Αλεξανδρούπολης και περίπου στο 10 Δήμο είναι στο Δήμο Αριστιάδας, στο νομό, για τον νομό σας καλύπτει. Στους άλλους Δήμους δηλαδή δεν υπάρχουν σχολικοί φύλακες. Όχι, όταν ξεκίνησε το πρόγραμμα αναφέρονταν κυρίως σε ΟΤΑ πρώτου βαθμού και είχε να κάνει με συγκροτήματα, με κτηριακά συγκροτήματα. Ναι. Οπότε αυτοί που τοποθετήθηκαν κυρίως σε μεγάλες πόλεις και όχι σε μικρότερους δήμους. Τώρα, για τη δική σας την περίπτωση, η κυβέρνηση δεν έχει πει ουσιαστικά αυτό που έχει πει για τους δημοτικούς αστυνομικούς, ότι θα απολυθούν, θα τεθούν σε διαθεσιμότητα και μετά θα επαναπροσληφθούν στην ελληνική αστυνομία. Σε εσάς δεν λένε καν. Δεν δίνουν καν τέτοιες υποσχέσεις. Όχι, σε εμάς διαθεσιμότητα. Εμείς εξαιρούμαστε. Θεωρούμαστε ότι δεν έχουμε περάσει καν ΑΣΕΠ, ενώ έχουμε καταθέσει, δηλαδή η πρώτη κατάθεση των δικαιολογητικών μας ήταν σε ΑΣΕΠ, στην πορεία λόγω και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τη σύστασή τους λόγω των διαρκών συμβάσεων που είχαμε, περάσαμε με το Προεδρικό Διάταγμα Παυλόπουλου σε παωρίστου σύμβαση. Δεν αποδέχονται όμως. Αυτό τι σημαίνει, ότι έχετε διοριστεί εσείς μέσω ΑΣΕΠ, ναι ή όχι? Αυτό δεν το αποδέχονται. Γιατί μου το είπατε λίγο μπερδεμένο. Ναι, είναι, αλλά ναι, έτσι ακριβώς έγινε. Δηλαδή δεν είχε να κάνει με εμάς. Δεν επιδιώξαμε εμείς κάτι. Έτσι, αυτό κληθήκαμε να καταθέσουμε κάποια δικαιολογητικά και βάσει οριοδότησης. Κύριε Κουκόρη, κανένας εκ των εργαζομένων δεν ευθύνεται για τον τρόπο με τον οποίο διορίστηκε. Τώρα αστείευεστε. Ο τρόπος με τον οποίο διορίστηκαν οι εργαζόμενοι στο ελληνικό δημόσιο τομέα. Δεν φταίμε εμείς. Το έκαναν οι ίδιοι πολιτικοί. Και εκτός αυτού. Οι πολιτικοί αποφάσισαν έτσι, έτσι έπραξαν, έτσι έκαναν και αν τους ρωτήσουμε θα μας πούν και καλά κάναμε. Τώρα αποφασίσαμε να το αλλάξουμε. Δηλαδή υπήρχε δυνατότητα ένστασης με μοριοδότηση, δεν υπήρχε κάποια πίσω πόρτα έτσι όπως ακριβώς ονομάστηκε, ήταν η έκφραση της περίοδου τώρα. Ναι. Αξιοκρατικά, δηλαδή ο καθένας μπορούσε να καταθέσει τα χαρτιά του, να κάνει ένσταση αν και εφόσον θεωρούσε ότι αδικήθηκε. Μες. Αυτά τα 700 ευρώ, κυρία Κόκορη, συντρίτη την οικογένειά σας, εάν τα χάσετε, τι θα κάνετε? Αυτό είναι κάτι το οποίο συζητούσαμε και με τον σύζυγο. Δεν ξέρω ακόμα να σας απαντήσω γιατί βρισκόμαστε σε σοκ. Δηλαδή δεν γνωρίζουμε. Τι να πω, ότι ήμουν άνεργη πριν μπω στο πρόγραμμα των φυλάκων και στην πορεία. Δηλαδή το 1999 υπήρχε πρόβλημα στη γυναική απασχόληση στο νομό μας. Μετά από τόσα χρόνια και ειδικά μετά από τα μνημόνια και αυτά, φανταστείτε τώρα τι πρόβλημα υπάρχει τώρα. Εδώ δεν υπάρχουν δουλειές για τα παιδιά μας. Εσείς, κυρία Κόκορη, θα κάνετε, μου λένε, και στάσεις εργασίας. Στάσεις εργασίας τρίωρη αύριο, τι θα κάνετε? Όχι μονάχα εμείς, όλοι οι εργαζόμενοι στο Δήμο Αλεξανδρούπολης ακολουθούμε τις κινητοποιήσεις που έχει εξαγγείλει η ΠΟΕΟΤΑ. Είμαστε μέλη του Σωματείου του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Μάλιστα. Και τη Δευτέρα θα κατεβούμε. Το γεγονός είναι ότι η πλειοψηφία στη Βουλή που θα προσπαθήσει να ψηφίσει το νομοσχέδιο είναι οριακή. Ενδεχομένως, αν υπάρξουν κάποιοι βουλευτές, δεν θα περάσει το πολεμοσχέδιο. Βεβαίως, θα έχουμε στη συνέχεια βουλευτές εδώ να συζητήσουμε το θέμα και ποιες είναι οι προθέσεις τους. Και θεωρώ ότι ενδεχομένως δεν περάσει. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό, αν δεν περάσει, και ποιες θα είναι οι μετέπειτα συνέπειες. Πάντως, Σταύρο, και να πάρουμε μια απάντηση από αυτό, γι' αυτό μάλλον από τον κύριο Κεργελάνη, ξεκινώντας ένα τελευταίο κύκλο συζήτησης. Υπάρχει η διάθεση, υπάρχει η εντύπωση, κύριε Κεργελάνη, ότι η κυβέρνηση δεν είναι διατεθειμένη να κάνει πίσω. Γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι αν υπάρξει μια υπαναχώρηση σε μια επαγγελματική τάξη, θα πρέπει εν συνεχεία να υπάρξουν ανάλογες, αντίστοιχες και στις υπόλοιπες επαγγελματικές τάξεις, οι οποίες θα βρεθούν απέναντι σε αντίστοιχα προβλήματα στο εγγύς μέλλον. Αυτή η ελπίδα από πού προκύπτει, αλήθεια, και τι σκοπεύετε εσείς να κάνετε, πώς θα την ενισχύσετε αυτή την ελπίδα, τη στιγμή ακριβώς που υπάρχει και το δεδικασμένο, ας το πούμε, με την περίπτωση της ΕΡΤ, όπου εκεί ναι μεν ξεσηκώθηκε ο κόσμος, ναι μεν έγινε ένας χαμός, ναι μεν και οι εκπαιδευτικοί προ λίγων μηνών απειλούσαν με απεργία μέσα στις πανελλαδικές, δεν τους πέρασε, της κυβέρνησης πέρασε. Κοιτάξτε, σήμερα ακούω τον κύριο Σπυριωτόπουλο, ο οποίος θεωρώ ότι είναι σοβαρός βουλευτής κυβερνητικός, ο οποίος εξέφραζε φοβερές αντιρρήσεις για τις όλες μεθοδεύσεις αυτές, και για την ΕΤ και για το νομοσχέδιο και για το φορολογικό ιδιαίτερα κομμάτι, το οποίο θεωρούσε ότι φεύγουν από την Ελλάδα χρήματα με τις διατάξεις που περιλαμβάνει και όχι έρχονται, και βέβαια και για τις ρυθμίσεις για τους εργαζόμενους, τις οποίες θεωρούσε ότι δεν έπρεπε να γίνουν και ήταν συνδυαστικές κτλ. Αλλά κατέληξε στο τέλος, αυτούς όλους τους ενώνει η ανάγκη να παραμείνουν ως κυβέρνηση. Κατέληξε στο τέλος ότι διαφωνώ με όλα αυτά, θα τα ψηφίσω.
Ο στόχος ο δικός μας είναι όχι τι θα κάνουν οι βουλευτές, τους οποίους θα καλέσουμε και τους τοπικούς βουλευτές να πάρουν ευθύνη, να πάρουν την θέση ευθύνης που πρέπει να έχει ένας βουλευτής που εκπροσωπεί τους πολίτες του τόπου του. Και αν αυτοί οι πολίτες πλήττονται από τα μέτρα που ψηφίζει ο ίδιος, τότε νομίζω ότι ο ρόλος του έχει χαθεί ως εκπροσώπου των πολιτών της περιοχής του. Εμείς θα τους καλέσουμε να πάρουν λοιπόν θέση ευθύνης απέναντι στο πρόβλημα που δημιουργείται. Αλλά νομίζω ότι το κυριότερο για μας από αυτές τις κινητοποιήσεις είναι η κινητοποίηση του κόσμου. Πρέπει επιτέλους να ξυπνήσουμε και να αντιδράσουμε. Και να σημειώσω κάτι άλλο που λέγατε προηγουμένως για 700 ευρώ. Ξέρετε ποια άλλη ανοησία περιλαμβάνει αυτό το νομοσχέδιο για αυτή η διαθεσιμότητα υπερηβόητη. Θα πληρώνονται αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι είναι σήμερα δημόσιοι υπάλληλοι, για 8 μήνες, ήταν 12 μέχρι τώρα έγινε 8, με το 75% του μισθού τους, χωρίς να προσφέρουν υπηρεσίες. Νέοι άνθρωποι που διψάνε να δουλέψουν, που έχουν ανάγκες, που έχουν προβλήματα, που έχουν οικογένειες και θέλουν να εργαστούν και μπορούν να εργαστούν και θα ήταν διατεθειμένοι να εργαστούν και σε άλλες θέσεις τις οποίες θα μπορούσαν να προσφέρουν, αν παραδείγματος χάρη κρινόταν ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Έχουμε χάσει τον κύριο Καρδαμίλα. Αν οι εκπαιδευτικοί αυτοί απολυθούν, υπάρχει προορισμός για κάπου αλλού να προσληφθούν κάπου αλλού? Από τη στιγμή που κάνουμε την οργανική. Από τη στιγμή. Αυτό είναι το τελευταίο που μας ενδιαφέρει, αν θα απορροφηθούν κάπου αλλού. Η δουλειά μας είναι να είμαστε εκπαιδευτικοί. Η δουλειά μας. Υπάρχουν παιδιά που ζητάν αυτές τις συγκεκριμένες ειδικότητες. Εμείς κλείσαμε το σχολείο 29 Ιουνίου με πάρα πολλές εγγραφές αυτές τις ειδικότητες. Που, για να καταλάβετε το πιο απλό πράγμα, η εγγραφή είναι 10 και 15 ευρώ και οι γονείς δυσκολευόταν να τα δώσουν. Φανταστείτε τι έχει να γίνει, πώς αυτά τα παιδιά θα προχωρήσουν στην ιδιωτική εκπαίδευση. Κάτι που θέλω να σημειώσω είναι ότι δεν μπήκαμε ούτε με ρουσφέτια στο δημόσιο, στην εκπαίδευση, ούτε με τίποτα. Μπήκαμε με προεδρικά διατάγματα. Δεν είμαστε επίορκοι και δεν είμαστε υπεράριθμοι. Είναι πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Δεν αξιολογηθήκαμε, που ήταν η αξιολόγηση το πιο φυσιολογικό που μπορούσε να γίνει σε εμάς, παρά μόνο απολυόμαστε. Μάλιστα. Κυρία Κόκορη, μια τελευταία κουβέντα από εσάς, παρακαλώ. Εγώ το μόνο που έχω να πω είναι ότι το και θεωρώ να πάμε άδικο στο διάλειμμα, ναι. Το θεωρώ άδικο όλο αυτό το οποίο γίνεται, όχι μονάχα σε ό,τι έχει να κάνει με τη δικιά μας την απόλυση, αλλά και την απόλυση και των εκπαιδευτικών και των δημοτικών αστυνομικών. Το θεωρώ οριζόντιο. Δεν μας δώσαν τη δυνατότητα. Το θεωρείτε, είναι οριζόντιο, κυρία Κόκορη. Ναι, δεν μας δώσαν τη δυνατότητα καν της επιλογής. Δεν μας δώσαν τη δυνατότητα να πούμε ότι θέλουμε να δουλέψουμε και κάπου αλλού. Μας υποβιβάζουν. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, ένα θέατρο του παραλόγου. Και χώρια αυτού, οι ίδιοι γυρνάνε και λένε ότι οι ίδιοι αποτύχανε, διότι οι ίδιοι δεν είχαν κάνει τη δουλειά τους, αλλά την πληρώνουμε εμείς. Γιατί? Αυτό, ένα γιατί δηλαδή. Γιατί υπό εμείς? Ποια έννοια το λέτε αυτό, οι ίδιοι με δεν την έννοια ότι ο υπουργός γύρισε και είπε ότι δεν βρήκε καμία λίστα. Αυτά είναι δημόσιες δηλώσεις του. Εγώ σε τι φταίω δηλαδή, επειδή κάποιος από εκεί πέρα δεν έκανε τη δουλειά του? Έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Να ευχαριστήσω την κυρία Κόκορη, την κυρία Καρδαμίλα, να ευχαριστήσουμε επίσης και τον κύριο Κυριαλάνη, τον οποίο ακούγαμε τηλεφωνικά για αυτήν την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.